Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε βήμα προς βήμα πώς να χρησιμοποιήσετε τη νέα σας φριτέζα Aeros Foliamo Migliore. Πριν ξεκινήσετε το μαγείρεμα, συνδέστε το fish στην πρίζα. Η οθόνη θα ανάψει για 1 δευτερόλεπτο και το κουμπί Start θα αρχίσει να αναβοσβήνει. Αυτό σημαίνει ότι η συσκευή είναι έτοιμη για χρήση. Για να ενεργοποιήσετε τη φριτέζα Aeros, αγγίξτε το κουμπί Start. Λόγω του ενσωματωμένου συστήματος ασφαλείας για παιδιά, το πάνελ ανταποκρίνεται καλύτερα σε επαφή με μεγαλύτερη επιφάνεια. Γι' αυτό συνιστούμε να χρησιμοποιείτε τον αντίχειρά σας. Αφού ανάψει η οθόνη, τοποθετήστε τα τρόφιμα στο καλάθι. Για την επιλογή προγράμματος, χρησιμοποιήστε το κουμπί Menu. Με το πρώτο πάτημα, αρχίζει να αναβοσβήνει το πρόγραμμα για τηγανιτές πατάτες. Τα εικονίδια των προγραμμάτων δεν είναι ένεργα κουμπιά και δεν πατιούνται. Απλώς δείχνουν ποιο πρόγραμμα είναι επιλεγμένο. Με κάθε επόμενο πάτημα του menu μεταβαίνετε στο επόμενο πρόγραμμα μέχρι να φτάσετε στο επιθυμητό. Αφού επιλέξετε πρόγραμμα, απλώς περιμένετε 3 δευτερόλεπτα και η φριτέζα θα ξεκινήσει αυτόματα. Μετά την εκκίνηση του προγράμματος, μπορείτε να το προσαρμόσετε χειροκίνητα σύμφωνα με τις προτιμήσεις σας, αλλάζοντας τον χρόνο ή τη θερμοκρασία μαγειρέματος. Για να αυξήσετε τον χρόνο, πατήστε και κρατήστε πατημένο το κουμπί Time. Ο χρονοδιακόπτης θα αρχίσει να αυξάνεται αυτόματα. Αν θέλετε να μειώσετε τον χρόνο, κρατήστε πατημένο το κουμπί μέχρι ο χρονοδιακόπτης να φτάσει στη 1 ώρα και 5 λεπτά, μετά θα επανέλθει και θα ξεκινήσει από τα 5 λεπτά. Η θερμοκρασία ρυθμίζεται με παρόμοιο τρόπο. Για να την αυξήσετε κατά 5 βαθμούς, αγγίξτε μία φορά το κουμπί Temp. Αν θέλετε να μειώσετε τη θερμοκρασία, κρατήστε πατημένο το κουμπί μέχρι η τιμή να ξεπεράσει τους 210 βαθμούς και να επανέλθει πίσω στους 80. Μετά την ολοκλήρωση του προγράμματος, η συσκευή μεταβαίνει αυτόματα στη λειτουργία διατήρησης θερμοκρασίας, διατηρώντας τους 80 βαθμούς για 2 ώρες. Για να απενεργοποιήσετε τη συσκευή, πατήστε και κρατήστε πατημένο το κουμπί Start για περίπου 3 δευτερόλεπτα. Αν θέλετε να ζεστάνετε φαγητό ξεχωριστά, μπορείτε να ενεργοποιήσετε χειροκίνητα τη λειτουργία διατήρησης θερμοκρασίας μέσω του κουμπιού Warm. Από προεπιλογή, το πρόγραμμα είναι ρυθμισμένο στις 2 ώρες και ο χρόνος μπορεί να προσαρμοστεί μέσω του κουμπιού Time. Η θερμοκρασία σε αυτή τη λειτουργία δεν μπορεί να αλλάξει. Αυτό ήταν όλο. Τώρα είστε έτοιμοι να ξεκινήσετε με τα νόστιμα γεύματά σας. Καλή όρεξη!